Δεν μου λες, αυτό δεν το είχα ξανακούσει. Ναι. Στέλνεις, λέει, ένα mail στο ίντερνετ μέσα στο αυτό και έρχονται και σου σιδερώνουν τα πουκάμισα. Όχι, όχι, έρχονται, παίρνουν τα πουκάμισα από το σπίτι. Και στα φέρνουν σιδερωμένα. Σιδερωμένα. Αυτό είναι μεγάλη ευκολία. Και φαντάζομαι όχι μόνο πουκάμισα, και μπορεί να είναι και τα μπουζάκια. Θα μας πούνε, ναι. Λοιπόν, καινούριο αυτό. Ναι, καινούριο. Ναι. Η Έλενα. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Έχουμε βρει εδώ τη λύση στην υπηρεσία κάθε νέας και παλιότερης νοικοκυράς. Βρισκόμαστε στον Άγιο Δημήτριο και έχουμε κοντά μας την κυρία Περίνα και την κυρία Πέπη Χρυσανθακοπούλου που έχουν αυτή την μητέρα και κόρη. Μητέρα και κόρη που έχουν αυτή την πρωτότυπη και μοναδική επιχείρηση. Έρχονται, αλλά να μας τα πούνε καλύτερα. Ναι, να δούμε το βίντεο πρώτα. Να πούμε μια καλημέρα, να δούμε το βίντεο και ό,τι απορίες έχουμε. Γιατί δεν είναι μόνο για τις γυναίκες. Είναι και για τα μπακούρια, τους άντρες. Βέβαια, για τους εργένιδες. Και εμείς δηλαδή, τι κάνουμε. Γιατί μόνο που κάμισα και παντελόνια σιδερώνουν ή μόνο που, για να ό,τι μπαίνει στο πλυντήριο σιδερώνεται. Ό,τι μπαίνει στο πλυντήριο. Και με σύγχρονες μεθόδους, θα δεις. Για πάμε να δούμε. Για να δούμε το βίντεο. Πίτσα delivery, σουβλάκια delivery, ψιλικά delivery, αλαμπουγάδα delivery ή για την ακρίβεια σιδέρωμα delivery. Παραλαμβάνουμε τα ρούχα τα πλημμένα όλων των νοικοκυριών και των επιχειρήσεων και τα παραδίδουμε σιδερωμένα στα σπίτια του καθενός και στις επιχειρήσεις. Μέσα σε πόσο διάστημα γίνεται αυτό, σε πόσες μέρες? Μέσα σε 2-3 μέρες και ανάλογα με τον πελάτη τι θέλει. Τέλος στον εφιάλτη κάθε νοικοκυράς. Τέλος στα καμένα πουκάμισα του συζύγου. Τέλος στους ομηρικούς καυγάδες. Με μία κίνηση. Χρειάζεται να πάρετε ένα τηλέφωνο στην εταιρεία μας και εμείς μέσα σε λίγες ώρες θα έρθουμε να παραλάβουμε τα πλημμένα σας ρούχα και να τα επιστρέψουμε σιδερωμένα κολαριστά. Τηρούνται στο μαγαζί όλες οι απαραίτητες προϋποθέσεις για την υγιεινή των ρούχων και γενικότερα του μαγαζιού. Και όλοι οι εργαζόμενοι φορούν ειδικές στολές για να σας εγγυηθούμε την καθαριότητα των ρούχων που μας δίνετε. Οι εξοικειωμένοι με το διαδίκτυο μπορούν να κάνουν την παραγγελία τους online από την ιστοσελίδα της εταιρείας στο www.goldenironservice.gr. Ο χρόνος που γλιτώνεται είναι χρήμα και για του λόγου του αληθές. Οι τιμές κυμαίνονται από 70 ευρώ μέχρι 160 και είναι ανάλογα με το πόσες φορές θα πάμε στο πελάτη και είναι η συνδρομή ανά μήνα. Όσο και τους πελάτες, πώς και πώς περιμένουν το φορτηγάκι της εταιρείας για να παραλάβουν τα φρεσκοσιδερωμένα και αφράτα τους ρούχα. Για μια κοινή γυναίκα, λοιπόν, το σιδέρωμα παίρνει το διπλάσιο χρόνο από τον επαγγελματία. Και σαφώς όσο και να προσπαθούσα, το αποτέλεσμα δεν θα ήταν ίδιο. Σαν ιδέα ήταν πολύ καινοτόμα και θεωρώ ότι αφού υπάρχουν τέτοιες υπηρεσίες να μας βοηθούν, γιατί να μην τις μεταχειριζόμαστε. Μου μένει περισσότερος χρόνος για μένα, για την οικογένειά μου, για τα παιδιά, με βλέπουν περισσότερο. Πρώτα έτρεχα συνέχεια, είμαι δημόσιος υπάλληλος, δουλεύω, είναι λίγο το ωράριο δύσκολο με τη δουλειά. Και όταν έχεις και οικογένεια δεν μπορείς να τα φέρεις βόλτα. Σίγουρα κερδίζω αρκετό χρόνο στο να πάω μια βόλτα με τα παιδιά μου, με το σύζυγο. Και είναι και ξεκούραστο γιατί έρχονται, τα παραλαμβάνουν.